Γεια παιδιά, αυτό θα είναι το πρώτο μου vlog. Λοιπόν, σηκώνομαι. Αυτό είναι το κρεβάτι της θείας. Βασικά είναι το δικό μου. Απλά το έχω δώσει στη θεία. Αυτή είναι σε εισαγωγικά κρεμάστρα, γιατί όπως βλέπετε αυτά εδώ οι σκόλες έχουν σπάσει λόγω του πολύ καιρού. Τέλος πάντων. Εδώ φαίνεται ότι έχει πολύ το σκοτάδι, αλλά δεν έχει. Λοιπόν, εδώ έξω πριν λίγο είχε γιακάδα. Βλέπετε τον ήλιο από το παράθυρο. Πολύ κακή. Καράω. Έτσι. Όπως βλέπετε, εδώ είναι η οδός Ραλό 26, η ελληνική σημαία. Χτες ήταν 25η Μαρτίου. Τα σκοινιά, τα φυτά αυτά εδώ, να τα. Αυτά εδώ πέρα. Αυτά εδώ. Η κέραια. Το air condition. Να το. Αυτό. Τώρα δουλεύει, δεν ξέρω. Όχι, δεν δουλεύει. Η υπόλοιπη πολυκατοικία του φως. Εδώ πέρα. Κοιτάξτε εδώ. Μέσα έχει αμάξι. Jeep. Citroën. Peugeot. Citroën. Αυτό εδώ πέρα. Τα air condition, να το. Αυτά. Τα μάθρα. Ο συνηθισμένος ανεμιστήρας χαλασμένος. Κάτσε να κλείσω το παράθυρο. Λοιπόν, η λάμπα, τα αυτοκόλλητα που έχουν κρεμάσει. Αυτοκόλλητα γι' αυτό. Περιμένετε λίγο γιατί έχει απόλυτο σκοτάδι. Λοιπόν, να τα αυτοκόλλητα. Λοιπόν, αυτό είναι το vlog για σήμερα. Αυτοκόλλητο πεταμένο και λεπτό, δεν ξέρω γιατί. Κάτσε να το μαζέψω. Ένα πιστόλι ψεύτικο, είναι σαν nerf. Κοιτάξτε. Λοιπόν, εδώ έχει 3 τρύπες για να ρίχνεις και τις 3 θέλεις. Η μία. Περιμένετε. 1, 2, 3. Και έχει και έναν οπλισμό προς τα πίσω. Να το, αυτό το κίτρινο το τραβάς προς τα πίσω μέχρι να ακούσεις ένα κράτς. Να κοιτάξτε. Το βλέπετε έτσι. Το ακούσατε. Και επειδή περιμένετε να δω σφαίρα. Και λοιπόν, βάζουμε την σφαίρα στο πρώτο, γιατί στο δεύτερο δεν ξέρω πώς ρίχνει. Εδώ πέρα. Και το κάνουμε έτσι μέχρι να μπει. Έτσι. Το πάμε προς τα πίσω. Και τι θέλετε να πετύχω? Λοιπόν, εγώ θα πετύχω τη μαύρη κάλτσα και τη ροζ. Εντάξει. Όχι τη μαύρη εκεί που κρέμεται, που είναι πιο μεγάλη.
Νάτι. Σας το είπα, την πέτυχα. Βασικά δεν την πέτυχα. Ψέματα λέω. Λοιπόν, ένα αυτοκόλλητο που έχει χαλάσει. Να το. Εδώ. Στο δίπλο. Να το. Η γραμμή της, τα φτερά της. Να το. Λοιπόν. Το σκουλαρίκι της μάνας μου. Να το. Να το. Παιδιά, δεν ξέρω γιατί, αλλά τα κορίτσια συνέχεια αυτά τα σκουλαρίκια διαλέγουν. Τα δαχτυλίδια της θείας μου. Να τα. Λοιπόν, σταυρός. Έχω κι εγώ ένα. Φορτιστές. Να. Κρεβάτι. Λάμπα. Φορτίζει πάρα πολύ. Και θα μου χαλάσει την κάμερα. Πετσέτα. Τι γράφει. LJP. Για παιδιά, αυτό ήταν.